Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 Hadi κατάλαβα. Hadi κατάλαβα. Όχι ρε. Γιάννη. Τι κάνω. Να είμαστε ομαδικά, αλλά μου το έπληξες. Δεν σε κουτούλησα. Όχι ρε. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο Γιάννη. Δεν μιλάμε ρε φίλε, γίνεται κάτι τέτοια πράγματα. Και τώρα που μιλάει γίνονται αυτά τα πράγματα. Θα πεκρούσει κι εγώ. Μιχάλη πηγαίνει, Μιχάλη πηγαίνει. Ωραίο. Και εσύ κι ο άλλος. Απίστευτο. Take my money και με κυνηγάει η Άρκα και τα Γιάννηνα. Εγώ ακούω το χάρο να έρθει να μου πάρει ρε. Τι έχω μέσα. Πώς το πρόλαβα. Ποιος ο χάρος. Εγώ στο διάλογο. Τρέχα. Έχει άουπ. Η τελευταία σφαίρα έξω από τα τσίπρα. Πώς κάνει τόσα πύλου μπροστά σου μαλάκια. Έγινε αυτό. Κάτω πήγε πια το laptop. Μαλάκα πώς το κλάτσαρες. Ναι, ναι. Κάνε ρε. Late πάλε. Νεκρό. Victoria. Άντο, πως γάστος. Την ίδια ζωή με το άλλο έχει ρε μάλακα σχεδόν. Γαμώτος. Ρούφηξα. Δεν την Με έκλεψα. πάρεσες. Δεν την έκλεψα την μπάλα. Παιδιά, τολμάω. ορμάω, Παρά ναι. να Έχω Να μπόλα τους πιάνει σκοτώ- ή Να τους όχι. σκοτώσουμε. όχι. Ναι, ναι, ναι. Με το 3. 2. Απομακρυνθείτε λίγο πρώτα. Παιδιά. Όχι. Ανέβα. Help. Είστε ηλίθιοι πανηλίθιοι γαμώ το κεφάλι σας. Πολλά παπόι. Σκατά ήμασταν. Staying alive, staying alive. Μαλάκα Νίκο! Άσε με. Δεν το κάνεις έτσι. Πώς. Μαγκές. Μαλάκα. Μαγκές.
Αλλά και εκείνη το σαπνότητα, ρε. Ζες. Εγώ δεν έχω να τον βάρεσω. Δεν έχω να τον βάρεσω. Βγες, πώς το έχεις. Έχω 100 κάτι βέλη. Βάρα τον. Θα Δεν κάνω... μπορώ, πιάνω 8 FPS. Πηγαίνε λίγο κοντά. Α, το βάρεσα. Έτσι Νίκο, γύρω. Με drift ρε το Δεν μπορεί να μας βάλει στη θάλασσα. Δεν μπορεί να μας βάλει στη θάλασσα. Θα πάρουμε την εκδίκησή μας εμείς. Γιάννη, για εσύ που είσαι μόνος σου, ρίξε ένα σφίριξε ένα... Ρίξε μια τέτοια ιστορία. Σφίριξε.